Γεια και χαρά σας φίλοι μου, είμαι ο Sport Billy Tech. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα θα δούμε ένα unboxing και review της ταμπλέτας σχεδιασμού Wacom Intuos. Βλέπουμε εδώ, έχουμε το tablet Wacom Intuos, το οποίο είναι η έκδοση Small με Bluetooth. Η Wacom βγάζει αυτό το tablet σε δύο μεγέθη, το Small που έχουμε εμείς και στο Medium. Δεν είναι ένα entry level tablet. Η Wacom έχει το Wacom One για entry level tablet, ενώ δεν είναι και professional γιατί έχει το Intuos Pro. Πάμε να δούμε λίγο το κουτί του. Wacom Intuos, Small, Bluetooth, σε κάποια άλλη παράξενη γλώσσα, δεν ξέρω τι είναι. Ωραία. Εδώ serial numbers και τα λοιπά. Για να δούμε από πίσω. Get creative with everything you need in one box. Alright. Bluetooth. Έχει 4.000 επίπεδα ευαισθησίας, 4K pen. Έχει παθητικό στυλό, battery free, και το συγκεκριμένο είναι σε black color, ενώ το βγάζει και σε ένα ωραίο χρώμα, ας το πούμε μπλε electric, δεν ξέρω, αυτό εδώ το χρωματάκι, το RAF, ναι, κάπως έτσι. Λοιπόν, εντάξει, εδώ έχει κάποια ελάχιστα χαρακτηριστικά συστήματος, Windows 7, 8 ή 10, Macintosh 10, 11 ή μεταγενέστερο, standard USB Type-A port για να μπορέσουμε να το συνδέσουμε, Bluetooth εφόσον θέλεις να το συνδέεις με το Bluetooth, έχει και ενσωματωμένη μπαταρία για να μπορείς να το χειρίζεσαι και απομακρυσμένα χωρίς να είναι συνδεδεμένο με καλώδιο. Το καλό με τη Wacom είναι ότι μας δίνει με τη συγκεκριμένη έκδοση να χρησιμοποιήσουμε ελεύθερα δύο από τα τρία λογισμικά τα οποία μας δίνει για χρήση με τα Wacom Intuos. Αν πάρεις το Small, τη Small Edition χωρίς Bluetooth, έχεις ένα από τα τρία bonus προγράμματα, ενώ αν πάρεις τη Medium, τότε μπορείς να έχεις και τα τρία. Τα συγκεκριμένα προγράμματα θα μπορέσετε να τα βρείτε στο site της Wacom και να τα κατεβάσετε ελεύθερα, να επιλέξετε δύο από τα τρία και να κατεβάσετε με τη συγκεκριμένη έκδοση, μεταξύ των οποίων είναι το Clip Studio Paint Pro, με το οποίο μπορείς να δημιουργήσεις πολύ εύκολα cartoons, και το Corel Aftershot, το οποίο μπορείς να επεξεργαστείς φωτογραφίες. Οπότε πάμε λίγο να το ανοίξουμε, να δούμε τα περιεχόμενά του. Αυτό είναι το tablet μας. Μια σχετικά έτσι μέτρια επιφάνεια, αρκετά λεπτό. Εδώ μπορούμε να το δούμε δίπλα σε ένα Samsung Galaxy A50, το οποίο είναι εμφανέστατα πιο παχύ. Πολύ ωραία κατασκευή, έχει από κάτω 4 ελαστικά πατήματα για να μπορεί να στέκεται πάνω στο και να μην γλιστράει, το κουμπί power και επίσης 4 διαφορετικά κουμπιά εδώ πέρα, τα οποία χρησιμεύουν ως συντομεύσεις. Πάρει στο κουμπί power και βλέπουμε έχει ανοίξει και είναι στην αναμονή για να συνδεθεί με Bluetooth. USB micro για τη σύνδεσή του. Και εδώ ειδική υποδοχή για προστασία εάν βρισκόμαστε σε κάποιο χώρο που φοβόμαστε ότι υπάρχει περίπτωση να μας το κλέψουν.
Λοιπόν, για να δούμε τα υπόλοιπα. Το στυλό. Έχει δύο κουμπιά, τα οποία μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις ως συντομεύσεις. Έχει 3 ανταλλακτικές μύτες. Στην περίπτωση που χρειαστεί να αλλάξεις την μύτη την οποία έχει εδώ, η οποία με τον καιρό κατά τη διάρκεια γραφής πάνω σε αυτήν εδώ την επιφάνεια φθήρεται, και με το πίσω μέρος μπορείς να αφαιρέσεις αυτήν εδώ τη μύτη. Έχει μια ειδική υποδοχή, βλέπουμε, και να τοποθετήσεις την καινούρια. Πολύ ωραίο, όμορφο, έξυπνο, πολύ εργονομικό. Ναι. Γι' αυτό τον λόγο εδώ τα κουμπιά κάνουν αυτήν εδώ την εσοχή, για να μην κυλάει. Μπορείς να το βάλεις λοιπόν το μολυβάκι σου εδώ και να στέκεται, ή έχει αυτήν εδώ την υφασμάτινη υποδοχή, την οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να το στηρίζεις εδώ. Μάλιστα, πολύ ωραία. Τι άλλο έχει? Έχει ένα micro USB με γωνία 90 μοιρών, πολύ βολικό, έτσι ώστε να το συνδέεις εδώ. Σε USB-A, να δούμε το μήκος του. Είναι ένα πολύ μακρύ καλώδιο, τον βολεύει πάρα πολύ για τη σύνδεση στον υπολογιστή. Και ένα ωραίο manual. Με γραφικά και κάποιες πρώτες οδηγίες. Σύνδεσέ το λέει στον υπολογιστή. Μπες στη Wacom για να κατεβάσεις προφανώς drivers. Εδώ μας δείχνει τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να αλλάζουμε τη μύτη, πώς να στηρίζουμε τα στυλό, όλα όσα είπαμε πριν. Και εδώ έχει τέλος πάντων για την εγγύηση και τα λοιπά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το tablet της Wacom. Οι πρώτες εντυπώσεις είναι πολύ θετικές. Οπότε πάμε να το συνδέσουμε και να δούμε τον χειρισμό του. Οπότε συνδέσαμε το tablet. Πάμε να συνδεθούμε στην ιστοσελίδα της Wacom. Wacom.com, κάθετο Start, κάθετο SyncTools. Follow the steps για να συνδεθούμε. Ωραία. Download and install the drivers. Run. Είναι η εγκατάσταση. Κάνουμε μια επανεκκίνηση και επανερχόμαστε. Οπότε μετά την επανεκκίνηση έχει αναγνωρίσει αυτόματα το tablet. Ακολουθούμε τα βήματα που μας λέει. Start. Σου λέει λοιπόν ότι το πίσω κουμπί του στυλό είναι το δεξί κλικ. Ωραία. Επόμενο. Υπάρχουν 4 συντομεύσεις, όπως είπαμε, τις οποίες μπορούμε να τις ρυθμίσουμε ανάλογα με το τι χρειαζόμαστε σε κάθε εφαρμογή ξεχωριστά. Μάλιστα. Μπορείς να έχεις στον αέρα, σου λέει εδώ, το στυλό, έτσι ώστε να μετακινείς τον κέρσορα, το ποντίκι, το δίχτυ του ποντικιού στην επιφάνεια που θέλεις, και στο σημείο που θέλεις να κάνεις κλικ πατάς πάνω στην επιφάνεια. Ωραία. Ναι, εντάξει, ωραία, σου λέει εδώ πέρα για να μπορέσεις να ορίσεις το εύρος του tablet σε σχέση με την οθόνη.
έτσι ώστε να μπορείς να χειρίζεσαι ανάλογα και με το μέγεθος της επιφάνειας εργασίας που έχεις σωστά το tablet. Μας λέει να κάνουμε register την εφαρμογή μας, εντάξει, τη συσκευή μας, όχι τώρα. Είμαστε έτοιμοι. Μετά την εγκατάσταση, μας ανοίγει η εφαρμογή Wacom Desktop Center. Στη συγκεκριμένη εφαρμογή έχουμε διάφορες επιλογές. Η πρώτη είναι το My Devices. Στο My Devices φαίνεται η συσκευή η οποία είναι ενεργοποιημένη στο σύστημά μας, η Intuo Bluetooth Small και το επίπεδο της μπαταρίας της. Αν κάνουμε κλικ εδώ, τότε μας ανοίγουν επιλογές για τη συγκεκριμένη συσκευή. Πάνω μας ζητάει να κάνουμε register την συσκευή μας. Δεύτερη επιλογή είναι το software. Είχαμε πει ότι με το Intuos Bluetooth Small μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε χρήση 2 προγραμμάτων ελεύθερα από τα 3 που προσφέρει η Wacom και μέσω αυτής εδώ της επιλογής μπορούμε να μπούμε στο site για να τα κατεβάσουμε. Επόμενη επιλογή είναι το Settings. Βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ τη γραφίδα ως ποντίκι. Η επόμενη επιλογή είναι το Settings. Πατώντας λοιπόν στο Settings, το πρώτο πράγμα είναι Pen Settings, Express Key Settings, On Screen Control Settings και Run Setup Wizard. Το Pen Settings μας ανοίγει το παράθυρο των ιδιωτήτων μέσα από τις οποίες μπορούμε να ρυθμίσουμε τι μπορούμε να κάνουμε με τη χρήση του tablet και του στυλό γενικά για την εφαρμογή αλλά και συγκεκριμένα για διάφορες εφαρμογές. Εδώ έχουμε το πώς θα αισθανόμαστε το πάτημα, αν θα είναι πιο ελαφρύ ή πιο δυνατό. Ακριβώς από κάτω έχουμε έναν δείκτη πίεσης, στον οποίο αν κρατάω πατημένο μας δείχνει πόσο πολύ πατάμε τη γραφίδα, οπότε μπορούμε να αλλάξουμε αυτή την επιλογή. Οπότε παντώντας βλέπετε ότι η ευαισθησία αυξάνει, ενώ αυξάνοντας, πηγαίνοντας προς το firm, βλέπουμε ότι η ευαισθησία μειώνεται. Ακριβώς από κάτω είναι το πόση απόσταση θα έχει το διπλό κλικ, δηλαδή αν κάνω τακ-τακ πάνω στην γραφίδα, πόση απόσταση θα έχουν αυτά τα δύο χτυπήματα, έτσι ώστε να τα θεωρήσει το σύστημα της γραφίδας ως διπλό κλικ. Τώρα από εδώ μπορούμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με αυτά τα δύο κουμπιά τα οποία έχουμε πάνω στο στυλό μας. Έχει ένα μεγάλο κουμπί προς τα πίσω και ένα πιο μικρό μπροστά. Έχει drop down menu τα οποία είναι τα ίδια και για τα δύο κουμπιά και μπορούμε διάφορα από εδώ να επιλέξουμε. Αν θα κάνουμε δεξί κλικ, αν θα έχουμε κάποιες συντομές πληκτρολογίου, undo, redo. Αν θα θέλουμε να κάνουμε delete, αν θέλουμε να πλοηγηθούμε, να κάνουμε scroll down πατώντας το κουμπί ή να κάνουμε pan, δηλαδή να κρατήσουμε και να μεταφέρουμε μια εικόνα. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Zoom, αν θέλουμε με το πίσω κουμπί ας πούμε να μας δείχνει την επιφάνεια εργασίας ή να πατάμε το Windows key. Μπορούμε επίσης να επιλέξουμε μέσα από τα κουμπιά μας να ανοίγουμε κάποιες συγκεκριμένες εφαρμογές. Έχει εδώ κάποιες ήδη προφορτωμένες, όπως είναι η Cortana για παράδειγμα, το Action Center των Windows, ή μπορούμε να ανοίγουμε τον File Explorer, ή μπορούμε να του ορίσουμε εμείς ποιο πρόγραμμα θέλουμε να τρέχει. Το On Screen Controls είναι μια επιλογή η οποία εμφανίζει, αν πατήσουμε το On Screen Controls τέλος πάντων μας εμφανίζει στην οθόνη, όπως βλέπετε εδώ πέρα, διάφορες επιλογές τις οποίες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε σαν ένα μεγαλύτερο πίνακα δηλαδή. Να επιλέξουμε εμείς τέλος πάντων μία εφαρμογή και τέλος να το απενεργοποιήσουμε ή να επανέλθουμε στις εργοστασιακές ρυθμίσεις στην προεπιλογή του. Μετά, στην καρτέλα, αυτό ήταν στην καρτέλα Pen. Στην καρτέλα Tablet μπορούμε να ορίσουμε τι θα κάνει το κάθε ένα από αυτά τα 4 κουμπιά τα οποία έχουμε πάνω στο tablet μας. Και αυτά, όπως είπαμε, μπορούν να
διαφοροποιηθούν ανάλογα με την εφαρμογή την οποία θέλουμε. Δείτε ότι εγώ για παράδειγμα εδώ έχω ανοίξει το Photoshop και το Open Board. Μπορώ σε κάθε εφαρμογή να έχω κάτι διαφορετικό. Δηλαδή στο Photoshop ας πούμε να κάνω ας πούμε για να δούμε ένα undo. Να πω ότι το πάνω αριστερά κουμπί μου κάνει undo. Δες όμως ότι σε όλες τις υπόλοιπες εφαρμογές αυτό το πράγμα παραμένει όπως το είχες ορίσει ή στην default επιλογή. Τέλος πάντων εδώ δείχνει την μπαταρία του. Το mapping είναι ένα από τα πιο σημαντικά, τα οποία πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, ιδιαίτερα όσοι χρησιμοποιούμε 2 οθόνες ή και παραπάνω, για να μπορούμε να λειτουργούμε σωστά τη γραφίδα θα πρέπει να ορίσουμε σαφώς τα όρια που θα πιάνει η γραφίδα πάνω στην οθόνη. Δείτε ότι εγώ αυτή τη στιγμή έχω επιλέξει να πιάνει μια συγκεκριμένη οθόνη από τις 2 που έχω. Μπορούμε να το κάνουμε full, όπου μπορεί να πιάνει όλες τις οθόνες. Βέβαια η κίνηση τότε που θα κάνουμε, η μικρότερη κίνηση θα μεταφράζεται σε πολύ μεγαλύτερη κίνηση πάνω στις οθόνες, πράγμα το οποίο δεν μας επιτρέπει, αν θέλουμε για παράδειγμα να κάνουμε κάποιο σχήμα ή να γράψουμε, να το κάνουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια. Ή αν θέλουμε ακόμα να έχουμε μεγαλύτερη ακρίβεια, μπορούμε να κάνουμε ένα τμήμα της οθόνης να γράφει η γραφίδα. Πάντως οι περισσότεροι θα μπορέσουμε πιστεύω να μείνουμε ικανοποιημένοι αν παραμείνουμε σε μία από τις 2 οθόνες. Προσοχή, εάν μία από τις 2 οθόνες επιλογή, προφανώς θα δουλεύει ως ποντίκι μόνο σε αυτήν την οθόνη, ενώ δεν θα μπορεί να πάει στην άλλη οθόνη. Για την άλλη οθόνη θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε το κλασικό σας ποντίκι. Και τέλος εδώ μπορείς να ορίσεις κατά πόσο για παράδειγμα θέλεις να δουλεύει όλη η επιφάνεια της γραφίδας. Το on-screen controls είναι αυτά τα οποία είχαμε δει και πιο πριν, όπου μπορείς να επιλέξεις όταν να εμφανίζονται on-screen controls. Για παράδειγμα, αν πάω εδώ και του πω για παράδειγμα να μου εμφανίζει τα on-screen controls, app shortcuts, εδώ στο on-screen controls μπορώ να έρθω και να ρυθμίσω ποια είναι αυτά τα shortcuts τα οποία θα μου εμφανίσει. Δηλαδή αν πατήσω το κουμπί, μου εμφανίζει, βλέπετε αυτά εδώ τα πραγματάκια. Έχει μπόλικα πραγματάκια εδώ τα οποία μπορούμε να επεξεργαστούμε. Θέλει διάβασμα, θέλει εξοικείωση. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε λίγο πώς αυτό το πραγματάκι δουλεύει ας πούμε, σε μια εφαρμογή Open Board. Εδώ λοιπόν έχουμε την εφαρμογή Open Board. Είναι μια εφαρμογή την οποία μπορούμε να κατεβάσουμε ελεύθερα από το διαδίκτυο. Είναι ένας προπίνακας, στον οποίο μπορούμε να γράψουμε με ελεύθερο χέρι. Βλέπετε γενικά έχει μια πολύ καλή απόκριση. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άλλα χρώματα. Μπορούμε να εκτελέσουμε ευθείες γραμμές. Να κάνουμε δηλαδή σχήματα ευθείες γραμμές. Έχει μαρκαδόρο, τον οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Laser για να δείχνουμε. Γόμα. Γενικά βλέπω ένα τάμπλετ το οποίο έχει πολύ καλή απόκριση. Ωραίο, μου αρέσει. Ναι, με λίγη έτσι εξάσκηση και συνήθεια μπορείς να πετύχεις τον τρόπο γραφής τον οποίο κάνεις σε ένα χαρτί. Σε ένα χαρτί. Μπορεί να γράψεις μικρά και σε μικρότερη κλίμακα. Μπράβο, ωραία. Πάμε να το δούμε λίγο και στο Windows Sync.
Πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραία η αίσθηση. Ναι. Το καλό είναι ότι βλέπει, εδώ μπορείς να καταλάβεις τα επίπεδα πίεσης, αν το γράψεις πολύ απαλά ή αν πατάς πολύ δυνατά. Μπορείς δηλαδή να ξεκινάς και βλέπεις ότι ξεκινάει πολύ απαλά και όσο πατάς μεγαλώνει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Ναι. Ωραίο, κοίτα και εδώ με τη γόμα, για παράδειγμα, πατάς σιγά σιγά και μετά όσο αυξάνεις την πίεση της γόμας, αυξάνεις την πίεση της γραφίδας, αυξάνει και το μέγεθος της γόμας. Πολύ ωραίο. Μάλιστα. Τώρα αν πρέπει να καταλήξω, δεν έχω ιδιαίτερες γνώσεις γραφιστικής. Σίγουρα κάποιος άνθρωπος ο οποίος χρειάζεται τη συγκεκριμένη γραφίδα για Photoshop, σίγουρα μπορεί να ικανοποιήσει όλες τις βασικές ανάγκες. Σίγουρα είναι μια γραφίδα η οποία μπορεί να ικανοποιήσει αυτή τη στιγμή και λόγω της κατάστασης στην οποία ζούμε την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Μπορεί δηλαδή κάποιος που είναι καθηγητής ή δάσκαλος να μπορέσει να τη χρησιμοποιήσει για να κάνει το μάθημά του. Σαν να είχε δηλαδή έναν πίνακα και να μπορεί να γράφει στα παιδιά, να κάνει σχήματα κτλ. Από εκεί και πέρα, ως εργαλείο δουλειάς για κάποιον γραφίστα, δεν ξέρω αν όλο αυτό το πράγμα βοηθάει, υπό την έννοια ότι πολλές φορές οι γραφίστες χρειάζονται να κοιτούν πάνω στην οθόνη στην οποία γράφουν. Δεν θα έλεγα όμως όχι. Η αίσθησή της είναι πάρα πολύ καλή, η ποιότητα κατασκευής της είναι πάρα πολύ καλή. Στις λίγες ώρες που την χρησιμοποιώ μου έχει αφήσει πολύ καλές εντυπώσεις. Η τιμή της γενικά είναι καλή. Αν σκεφτούμε ότι αυτή τη στιγμή γενικά το να μπορέσεις να πάρεις και κάποιο άλλο μοντέλο που είναι σίγουρα φθηνότερο και να το φέρεις από Κίνα θα καθυστερήσει πάρα πολύ, δηλαδή μιλάμε για παράδοση πάνω από 2 μήνες και στην εγχώρια αγορά γενικά υπάρχει ακόμα μία μικρή ένα μικρό απόθεμα. Ναι, το συστήνω ανεπιφύλακτα. Είναι μια πολύ καλή λύση. Οπότε, αυτά λοιπόν από μένα, να μην μακρηγορώ άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε subscribe στο κανάλι για να μπορέσετε να έχετε κατευθείαν ενημέρωση για όλα τα νέα βίντεο τα οποία ανεβάζω. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε μου ένα like. Μέχρι το επόμενο βίντεο, χαιρετώ.